Και πάμε στο σημερινό λαπορέ που θα δούμε, το δεύτερο και τελευταίο. Είναι ο μεγάλος, έτσι έχει χαρακτηρίσει τον εαυτό του όταν μας το έστειλε. Είναι ο μεγάλος, ο τεράστιος. Μάλλον είναι τρεις. Είναι ο μεγάλος, είναι ο ένας, ο τεράστιος και ο Άκυρος Μπακάλης οι πρωταγωνιστές. Μπαλαλής. Ναι. Ο Άκυρος Μπαλαλής. Ένα μικρό λάθος. Ο Μπακάλης που είναι τελικά ο Μπαλαλής. Ο Άκυρος Μπαλαλής και είναι και ο από πίσω είναι μόνιμα περιμένει. Αυτός είναι ο Άκυρος Μπαλαλής. Αυτός είναι και ο... À Paris, amor dictatrice evidente ventilateur, je le mets peu, j'ai perdu trop long, j'ai les digits à Paris, chez d'argent, très ladron, j'ai perdu genoux, à bourrer. Και αν προσέξατε βέβαια, επειδή κρατάει από αυτό που βάζουν τις πίτσες, μάλλον είναι η πιτσαρία από την οποία πήρε και τα ρουφικτά φυλάκια. Τα ρουφικτά φυλάκια, δεν εξηγείται διαφορετικά.